Για μια ακόμη χρονιά το Λύκειο Ελληνίδων των Σερών, πιστό στις παραδόσεις του τόπου, αναβίωσε το αποκριάτικο έθιμο Γαϊτανάκι. Ένα έθιμο που ήρθε από την Ευρώπη, αγκαλιάστηκε και εδραιώθηκε στις παραδόσεις των Σεραίων. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο των αποκριάτικων εκδηλώσεων που διοργανώνει ο Δήμος Σερών. Στην πλατεία Ελευθερία στήθηκαν 5 μικρά πολύχρωμα γαϊτανάκια και υπό τους ήχους του Νταουλιού και των Ζουρνάδων, τα παιδιά του Λυκείου των Ελληνίδων χόρεψαν το γαϊτανάκι. Δεκατρία άτομα χρειάζονται για να στήσουν το χορό. Ο ένας κρατάει ένα μεγάλο στήλο στο κέντρο, από την κορυφή του οποίου ξεκινούν 12 μακριές κορδέλες, κάθε μια με διαφορετικό χρώμα. Οι κορδέλες αυτές λέγονται γαϊτάνια και δίνουν το όνομά τους στο έθιμο. Καθώς κινούνται γύρω από το στήλο, κάθε χορευτής εναλλάσσεται με το τέρι του και έτσι όπως γυρνούν πλέκουν τις κορδέλες γύρω από το στήλο, δημιουργώντας χρωματιστούς συνδυασμούς. Όταν πια οι κορδέλες τυλιχτούν γύρω από το στήλο και οι χορευτές χορεύουν όλο και πιο κοντά σε αυτόν, τότε ο χορός τελειώνει και το στολισμένο γαϊτανάκι μένει να θυμίζει το αποκριάτικο πνεύμα. Σήμερα υποδεχτήκαμε την αδελφότητα Μικρασιατών, τον Άγιο Πολύκαρπο. Τώρα έχουμε το γαϊτανάκι από το Λύκειο Ελληνίδων Σερών. Θα ακολουθήσει το έθιμο της Χάσκας που είναι σαρακοστιανή επιταγή, γιατί κατά τη λαϊκή σοφία το στόμα κλείνει το βράδυ της αποκριάς με το αυγό και ανοίγει πάλι με το αυγό την Ανάσταση. Συνεχίζουμε με τους Εσσαλούς, με την Παναγία Ξενιά και οι εκδηλώσεις δεν σταματούν και αύριο θα είμαστε και πάλι εδώ στην Πλατεία Ελευθερίας. Βλέπουμε ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει, γίνεται χαμός αυτή. Βεβαίως, βεβαίως. Όλη κέφι, χαρά, είναι μία οδή στη νότα της ζωής αυτή η μεγάλη διοργάνωση από το Δήμο Σερών. Για πρώτη φορά λοιπόν μια πολυάριθμη συμμετοχή από το Λύκειο Ελληνίδων στο κέντρο της πόλης με το έθιμο το γαϊτανάκι. Γυρίσανε πρώτα απ' όλα, θέλω να σας πω, στους κεντρικούς πεζοδρόμους και αναπαραστήσανε, αναβιώσανε το έθιμο και έπειτα κατέληξαν εδώ στην πλατεία. Φορούσαν τα παιδιά πολύ ωραίες παραδοσιακές φορεσιές από διάφορα μέρη της Ελλάδας και ο κόσμος το χάρηκε πολύ. Παίρνουμε δύναμη από τον ενθουσιασμό και τους επένους του κόσμου. Με σύμμαχο το καλό καιρό, ο κόσμος κατέκλυσε το κέντρο της πόλης και συμμετέχει, χαίρεται, διασκεδάζει και χορεύει και γλεντάει. Αμέσως μετά το έθιμο ακολούθησε μεγάλος χορός από όλες τις χορευτικές ομάδες του Λυκείου των Ελληνίδων, με την παρουσία πλήθος Σεραίων να παρακολουθούν και να επιβραβεύουν με το χειροκρότημά τους τους συμμετέχοντες.